Γεια σας, αυτό είναι το βίντεο παρουσίαση της πτυχιακής εργασίας του Καλερίδη Ηλία με τίτλο «Σχεδιασμός και υλοποίηση μοντελοποίηση γενικευμένου σεναρίου και διαδικτυακού API και βάση δεδομένων για παιχνίδια τύπου Escape Room». Ξεκινώντας, θα αναφέρουμε μερικά πράγματα για την εργασία, δείχνοντας κάποιες από τις διαφάνειες που δημιουργήθηκαν για την παρουσίασή της. Πέρα λοιπόν από την γραπτή εργασία, δημιουργήθηκαν επίσης δύο διαδικτυακές εφαρμογές, μία με εργαλείο που δεν χρησιμοποιεί κώδικα ή ένα no-low code εργαλείο και μία διαδικτυακή εφαρμογή με ένα εργαλείο που χρησιμοποιεί κώδικα ή είναι πιο παραδοσιακό. Επιπλέον, διεξήχθη ένα πείραμα. Σκοπός της εργασίας ήταν να συλλεχθούν δεδομένα για τη σύγκριση της εμπειρίας ανάπτυξης μιας διαδικτυακής εφαρμογής με τη χρήση των δύο αυτών διαφορετικών εργαλείων. Η αρχική υπόθεση υποστηρίζει πως το no-low code εργαλείο επιτρέπει την ταχύτερη ανάπτυξη εφαρμογών, ενώ χρειάζεται λιγότερη τεχνική εμπειρία. Έτσι, μπορεί να παράξει γρηγορότερα ένα τελικό αποτέλεσμα. Από την άλλη, το εργαλείο του κώδικα προσφέρει περισσότερες δυνατότητες. Με τα παραπάνω υπόψη, η υπόθεση υποστηρίζει πως το κάθε εργαλείο είναι καταλληλότερο για διαφορετικούς τύπους επιχειρήσεων. Μερικά από τα δεδομένα που χρειάστηκαν για να γίνει αυτή η σύγκριση έχουν αντικειμενικό χαρακτήρα και συγκεντρώθηκαν με μετρήσεις. Κάποια άλλα όμως έχουν υποκειμενικό χαρακτήρα. Αυτά συγκεντρώθηκαν μέσω του πειράματος. Από το πείραμα προέκυψαν ποσοτικά και ποιοτικά δεδομένα. Τα ποσοτικά έχουν τον αντικειμενικό χαρακτήρα, ενώ τα ποιοτικά έχουν υποκειμενικό χαρακτήρα. Όπως βλέπουμε και στη διαφάνεια, η ανάπτυξη των δύο διαδικτυακών εφαρμογών που προαναφέρθηκε έγινε με στόχο τη συγκέντρωση των ποσοτικών δεδομένων, όπως είναι για παράδειγμα ο χρόνος ανάπτυξης. Όσο για τα ποιοτικά δεδομένα, αυτά συλλέχθηκαν μέσα από συνεντεύξεις που πάρθηκαν από συμμετέχοντες που είχαν λύσει μια άσκηση με τα δύο εργαλεία. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε τους άξονες σύγκρισης κατά τους οποίους συγκρίθηκαν τα δύο εργαλεία ανάπτυξης. Αυτοί επιλέχθηκαν με βάση την υπόθεση για να καλύπτουν όλα τα ερωτήματα που αυτή θέτει. Ο χρόνος ανάπτυξης εφαρμογής αφορά το χρόνο που χρειάστηκε για να αναπτυχθεί η διαδικτυακή εφαρμογή με το κάθε εργαλείο. Αφορά επίσης οποιονδήποτε χρόνο μπορεί να χρειάστηκε για την εκμάθηση αυτού του εργαλείου, είχε κάποιο διαδικτυακό course ή κάτι άλλο παρόμοιο. Η απόκλιση αποτελέσματος από το επιθυμητό περιέχει παραδείγματα όπου κάποια σχεδιασμένη λειτουργία της διαδικτυακής εφαρμογής δεν μπόρεσε να υλοποιηθεί λόγω έλλειψης δυνατοτήτων από το εργαλείο. Για τα ποιοτικά δεδομένα, μεταξύ άλλων συγκρίνονται και η εμπειρία ανάπτυξης της εφαρμογής με το κάθε εργαλείο, αλλά και η υποστήριξη από την κοινότητα και η ύπαρξη διαδικτυακών φόρουμ. Αν για παράδειγμα υπήρξε κάποιο πρόβλημα, πόσο εύκολο ήταν για το δημιουργό να βρει απάντηση ή και βοήθεια για αυτό το πρόβλημα στο διαδίκτυο, σε κάποιο φόρουμ, στο documentation του κάθε εργαλείου, οπουδήποτε. Στην υποστήριξη λειτουργιών από τα εργαλεία έχουμε παραδείγματα όπου τα εργαλεία ενδεχομένως δεν υποστήριζαν κάποια λειτουργία η οποία ήταν απαραίτητη για την ανάπτυξη κάποιας τελικής υπηρεσίας ή απέτησης που υπήρχε για το τελικό προϊόν. Αν και το κόστος ανάπτυξης στην προκειμένη περίπτωση ήταν μηδενικό, ο άξονας σύγκρισης αυτός υπάρχει για να γίνει μια ανάλυση για ενδεχόμενα κόστη τα οποία μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιος αν επιλέξει κάποιο από αυτά τα δύο εργαλεία. Η άσκηση που κλήθηκαν να λύσουν οι συμμετέχοντες ουσιαστικά ήταν η ανάπτυξη μιας μικρής σελίδας με κάθε ένα από τα δύο εργαλεία. Αφού την έλυσαν, κλήθηκαν να απαντήσουν σε ένα ερωτηματολόγιο με 10 ερωτήσεις, ενώ ταυτόχρονα έγινε ηχογράφηση των απαντήσεων που έδιναν προφορικά με σκοπό να κρατηθεί context για τις απαντήσεις που έδωσαν στις ερωτήσεις του ερωτηματολογίου. Με βάση τα δεδομένα τα ποιοτικά και τα ποσοτικά δεδομένα που συλλέχθηκαν για το πείραμα, μπορούμε να πούμε πως σε γενικές γραμμές η αρχική υπόθεση επιβεβαιώνεται. Έτσι φαίνεται πως τα no-low code εργαλεία προσφέρουν ένα χαμηλότερο κατόφλι εισόδου, απαιτούν δηλαδή από τον χρήστη λιγότερη εμπειρία και λιγότερες τεχνικές γνώσεις, ενώ ταυτόχρονα δίνουν τη δυνατότητα ταχύτερης ανάπτυξης. Από την άλλη, το εργαλείο κώδικα προσφέρει μεγαλύτερη ελευθερία
στον τρόπο με τον οποίο θα αναπτυχθεί ένα feature ή μια υπηρεσία του τελικού προϊόντος και μεγαλύτερη παραμετροποίηση ώστε το τελικό προϊόν να ταιριάζει καλύτερα και να προσαρμόζεται καλύτερα στις απαιτήσεις του χρήστη και του δημιουργού. Από τα παραπάνω προκύπτει πως το καθένα από αυτά τα εργαλεία έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά τα οποία καλό θα ήταν η κάθε εταιρεία, είτε αυτή είναι startup είτε μια πιο εδραιωμένη εταιρεία, να λάβει υπόψη της μαζί με το τελικό της στόχο, τις ανάγκες της αλλά και τις δυνατότητές της. Εν συντομία θα δούμε κάποια από τα δεδομένα που συλλέχθηκαν για να καταλήξουμε στα συμπεράσματα για το πείραμα. Όσον αφορά το χρόνο ανάπτυξης, τα ποσοτικά δεδομένα συλλέχθηκαν κατά τη διάρκεια της ανάπτυξης των δύο ιστοσελίδων από το δημιουργό, όπου μπορούμε να δούμε πως το Bubble χρειάστηκε συνολικά λιγότερο χρόνο τόσο για την ανάπτυξη της εφαρμογής όσο και για την εκμάθηση του εργαλείου, καθώς για το Django χρειάστηκαν παραπάνω μέρες για την ανάπτυξη της εφαρμογής, αλλά και τουλάχιστον 32 ώρες για δικτυακού μαθήματος για την εκμάθηση του εργαλείου. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε μερικές από τις ερωτήσεις που απάντησαν οι συμμετέχοντες του πειράματος, όπου βλέπουμε πως επέλεξαν πως το Bubble τους έδωσε καλύτερο αποτέλεσμα στο περιορισμένο χρονικό διάστημα που είχαν για να αναπτύξουν την διαδικτυακή εφαρμογή, αλλά αντίθετα επέλεξαν πως το Django τους έδωσε μεγαλύτερη ελευθερία επιλογών. Τέλος, στην ερώτηση του πόσο εύκολα βρήκαν βοήθεια στο διαδίκτυο για το Bubble και για το Django, η διαφορά δεν είναι μεγάλη, καθώς ο μέσος όρος για το Django είναι στο 4,14, ενώ για το Bubble είναι στο 4. Ακολουθεί μια σύντομη παρουσίαση των δύο ιστοσελίδων που αναπτύχθηκαν το εκάστοτε εργαλείο για τις ανάγκες του πειράματος και της εργασίας. Η διαδικτυακή εφαρμογή αυτή αναπτύχθηκε με το Django. Εδώ βλέπουμε την αρχική σελίδα στην οποία έρχεται πρώτα ο χρήστης όταν επισκέπτεται για πρώτη φορά την ιστοσελίδα. Αν κανείς δεν έχει λογαριασμό και θέλει να φτιάξει, μπορεί να πατήσει στο κίτρινο κουμπί με την επιγραφή Sign Up. Θα μεταφερθεί λοιπόν σε αυτή τη φόρμα όπου θα χρειαστεί να συμπληρώσει κάποια στοιχεία για να δημιουργήσει λογαριασμό. Τα στοιχεία αυτά συμπεριλαμβάνουν ένα όνομα χρήστη ουσιαστικά και τον κωδικό πρόσβασης. Ο κωδικός ζητείται 2 φορές για λόγους επιβεβαίωσης. Μπορούμε να δούμε πως η φόρμα έχει κάποιες συγκεκριμένες απαιτήσεις, τις οποίες θα πρέπει να ακολουθεί η πληροφορία που θα λάβουμε από το χρήστη. Στο παράδειγμα που βλέπουμε, ο χρήστης δεν έχει δώσει τον ίδιο κωδικό πρόσβασης και στα δύο πεδία. Έτσι η φόρμα τον ενημερώνει κοκκινίζοντας το αντίστοιχο πεδίο και εμφανίζοντας μήνυμα σφάλματος. Αν κάποιος χρήστης έχει δημιουργήσει λογαριασμό στο παρελθόν και επιθυμεί να συνδεθεί, μπορεί να πατήσει στο κουμπί με την επιγραφή Login. Θα μεταφερθεί σε αυτή τη σελίδα, στην οποία μπορεί να συμπληρώσει τα στοιχεία του, το username και τον κωδικό, και να πατήσει στο κουμπί Login, ώστε να συνδεθεί με το λογαριασμό του. Προτού συνεχίσουμε την παρουσίαση της σελίδας, θα κάνουμε μια μικρή παύση από αυτό για να δείξουμε το διάγραμμα των συσχετήσεων, το οποίο περιγράφει τη δομή της βάσης δεδομένων που δημιουργήθηκε για την οργάνωση και την αποθήκευση της πληροφορίας του χρήστη. Όπως μπορούμε να δούμε, αποτελείται από 7 οντότητες, οι οποίες είναι συσχετισμένες μεταξύ τους με συσχέτιση 1 προς πολλά. Αυτό ουσιαστικά δημιουργεί μια δυναμική όπου η οντότητα που είναι από τη μεριά της συσχέτισης 1 είναι ουσιαστικά σαν την οντότητα ο γονέας της οντότητας της οποίας βρίσκεται από τη μεριά της συσχέτισης πολλά. Έτσι ένας χρήστης μπορεί να έχει δημιουργήσει πολλά διαφορετικά δωμάτια, αλλά ένα δωμάτιο μπορεί να ανήκει μόνο σε ένα χρήστη. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι η οντότητα χρήστης είναι σαν το γονιό της οντότητας δωμάτιο, η οποία είναι το παιδί. Με βάση αυτό, όσο πιο χαμηλά πηγαίνουμε στο διάγραμμα που βλέπουμε εδώ πέρα, μπορούμε να σκεφτούμε και ότι οι οντότητες όσο πιο χαμηλά είναι έχουν και περισσότερους γονείς. Οπότε η οντότητα, ας πούμε, οι 3 εδώ οντότητες που είναι στο χαμηλότερο σημείο του διαγράμματος έχουν τους περισσότερους γονιούς, καθώς ας πούμε η hint, η βοήθεια δηλαδή, έχει το puzzle που έχει το
υποδωμάτιο που έχει το δωμάτιο που έχει το χρήστη. Αυτό μας είναι χρήσιμο γιατί η σελίδα που θα δούμε παρακάτω έχει μια δομή στην οποία ο χρήστης θα πρέπει πρώτα να δημιουργήσει ένα δωμάτιο και μετά στη συνέχεια θα έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει υποδωμάτιο και ούτω καθεξής. Καθώς η οντότητα παιδί δεν μπορεί να υφίσταται χωρίς την οντότητα γονιός. Έτσι, μέχρι να δημιουργηθεί η οντότητα γονιός, οποιαδήποτε και να είναι αυτή, δεν μπορεί να δημιουργηθεί η οντότητα παιδί. Αντίστοιχα, στόχος είναι ότι όταν διαγράφεται μια οντότητα γονιός, να διαγράφονται και όλες οι οντότητες παιδιά. Αν δηλαδή κάποιος χρήστης διαγράψει ένα ολόκληρο δωμάτιο, στόχος είναι να διαγραφούν ακόμα και οι οντότητες που είναι, ας πούμε, 3 παιδιά κάτω από αυτή την οντότητα. Όταν ένας χρήστης είναι συνδεδεμένος, ξεκλειδώνεται το κουμπί με την επιγραφή Projects. Αν κάποιος χρήστης το πατήσει, μεταφέρεται στη σελίδα όπου λέγεται Rooms, στην οποία μπορεί να δει τα δωμάτια που έχει δημιουργήσει. Πατώντας σε ένα από τους τίτλους του δωματίου, ο χρήστης μεταφέρεται στη σελίδα όπου φαίνονται αναλυτικά τα στοιχεία τα οποία έχει συμπληρώσει για το δωμάτιο. Όπως μπορούμε να δούμε, σε αυτή τη σελίδα φαίνεται ο τίτλος του πεδίου, όπως μπορούμε να δούμε εδώ, το πεδίο Puzzle Path Design, αλλά και η πληροφορία η οποία έχει δώσει ο χρήστης, όπως μπορούμε να δούμε σε αυτήν εδώ τη γραμμή, όπου ο χρήστης έχει επιλέξει το Linear σαν το Puzzle Path Design. Στο κάτω μέρος της σελίδας, ο χρήστης έχει τρεις επιλογές, την επιλογή Delete, την επιλογή Update και την επιλογή Create Subroom. Η επιλογή Delete τον μεταφέρει σε αυτήν τη σελίδα, όπου μπορεί να επιβεβαιώσει ή να ακυρώσει τη διαγραφή του συγκεκριμένου δωματίου, με τίτλο Test. Η επιλογή Update τον μεταφέρει στη σελίδα όπου μπορεί να αλλάξει και να παραμετροποιήσει τα διάφορα πεδία τα οποία του δίνονται. Αν για παράδειγμα ο χρήστης μας θέλει να βάλει έναν ελάχιστο αριθμό παικτών και έναν μέγιστο αριθμό παικτών, το μόνο που έχει να κάνει είναι απλώς να συμπληρώσει τα πεδία και να πατήσει το κουμπί στο κάτω μέρος της σελίδας Update. Πλέον μπορούμε να δούμε πως τα δύο αυτά πεδία έχουν πάρει τις νέες τιμές. Αντίστοιχα, εδώ βλέπουμε τη σελίδα προβολής ενός puzzle, αυτή τη φορά από τη διαδικτυακή εφαρμογή που αναπτύχθηκε με το No-Low-Code εργαλείο, το Bubble. Όπως μπορούμε να δούμε, το puzzle αντίστοιχα έχει το τίτλο του πεδίου και την τιμή που του έχει αναθέσει ο χρήστης. Όπως είδαμε στο διάγραμμα οντοτήτων συσχετήσεων, το puzzle έχει συσχέτιση 1 προς πολλά με 3 άλλες οντότητες, τις λύσεις της επιβραβεύσης και τις βοήθειες. Έτσι, κάτω από τον κάθε τίτλο βλέπουμε μία λίστα με τις λύσεις της επιβραβεύσης και τις βοήθειες που έχει δημιουργήσει ο χρήστης για το συγκεκριμένο puzzle. Τέλος, για την επιπλέον υποστήριξη της διαδικτυακής εφαρμογής έχει δημιουργηθεί και ένα API από το οποίο ο χρήστης μπορεί να πάρει σαν έξοδο την πληροφορία που έχει αποθηκεύσει, που έχει δημιουργήσει και έχει αποθηκεύσει με τη χρήση της διαδικτυακής εφαρμογής σε π.χ. μορφή JSON. Αυτή ήταν μια σύντομη παρουσίαση των παραδοτέων που αναπτύχθηκαν για την πτυχιακή εργασία. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.